Περιμένουμε αυτό το τρισάθλιο σκουπίδι να κάνουμε προκοπή και να πιστέψουν κάποιοι να πιστέψουν αυτές τις μαλακίες και τις πουστιές που λέει τόσα χρόνια και τις μαλακίες που βγήκε τώρα να πει τι, το τρισάθλιο σκουπίδι ο αποτυχημένος. Αντίστακτη ορκιά διαχείριστη της πούτας. Βγήκες να μας κάνεις δηλώσεις, να μας πεις τι